Ο ρυθμός, αριθμός από χθες είναι πολύ καλύτερος. Το θέμα είναι ότι δεύτερη μέρα βλέπω πραγματικά ότι έχουμε τεράστιες ελλείψεις. Και πάνω σε αυτό το κομμάτι πρέπει να προβληματιστείτε ιδιαίτερα, γιατί είστε σε μια τέτοια ηλικία που δεν θέλω να χάσετε το τρένο. Αν θέλετε κάποιοι από εσάς να ασχοληθείτε επαγγελματικά σε υψηλότερο επίπεδο. Γι' αυτό θα πρέπει να βελτιώσουμε πάρα πολλά πράγματα στις ομάδες με τις οποίες δουλεύετε, στις ομάδες με τις οποίες δουλεύετε, στις ακαδημίες στις οποίες είστε. Θα σας πω ένα πράγμα. Ξεκινήστε από εκεί. Ανάλογα τη θέση που παίζετε. Μάθετε το ρόλο σας. Ποιος είναι ο ρόλος μας στο παιχνίδι. Ποια δουλειά πρέπει να κάνω, πού αρχίζει και πού σταματάει αυτό. Πρέπει ο καθένας από εσάς να μάθει ποιος είναι ο ρόλος του μέσα στο γήπεδο. Δεν το ξέρετε. Τρέχετε όλοι παντού. Και να σας πω κάτι. Καλό είναι να προβληματίσετε και τον ίδιο τον προπονητή σας.